Χορέψτε. Όχι. Πάπα, τώρα μιλά σωστά. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Acid και σήμερα είμαι εδώ με το Smim, το Γιάννη και τον Lemon. Ναι, από ό,τι βλέπετε πάλι παίζουμε με αυτά τα μογγόλια. Όπα, έβαλε το χέρι να είναι στα αριστερά. Το μπλε. Και σήμερα θα φτιάξουμε, ουσιαστικά θα διακοσμήσουμε το spawn, θα φτιάξουμε ένα συντριβάνι που θα χωρίζει το spawn σε 4 districts. Ένα εδώ, ένα εκεί και κάτι εδώ που έχω μια ιδέα τι θα το κάνω, αλλά τέλος πάντων. Ένα μου βίντεο στο parkour map είχα πει ότι βγήκα από εδώ από τον Volt. Τελικά τα ξαναβρήκαμε αυτά τα τρία τα μογγόλια, ναι, και ξαναμπήκα. Μόλι τον υπόλοιπο SMP είναι μαλωμένος. Δεν θα το πούμε όμως. Παιδιά, δώστε μου ένα λεπτάκι να σας χαμηλώσω γιατί ακούγεστε πολύ υψηλοί. Εδώ είναι το Afuku Chipsari version 2. Γεια σας παιδιά. Τα αρχικά σχέδια του συντριβανίου. Χορέψτε. Όχι. Πάπα, τώρα μιλά σωστά. Πείτε μου που θα το κάνουμε. Άρη, κάτσε αφήκε να κάνω ό,τι κάνεις βίντεο. Γιατί πάντα έχω τα αρχικά σχέδια. Slabs θέλουμε, slabs. Ναι, θέλω και slabs, μπορείτε να μου βρείτε λίγο. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Acid on White και σήμερα θα κάνουμε μογγόλι SMP. Καλησπέρα σε όλους σας, είμαι ο Smim και σήμερα θα κάνουμε βίντεο μογγόλι SMP. Γιάννη, σταμάτα λίγο, φέρσε λίγο σοβαρά. Καλύτερο τα λόγω μου. Χιφσμούλε. Κοίτα λίγο, θες crafting table, Ναι, ισχύει. Ωραία. Σκαλώ λίγο στη lab λίγο. Και να πω εγώ κάτι για το δικό μου κανάλι. Απλά σε αυτό το βίντεο, εκτός από το intro του Volt, θα είδατε και ένα νέο intro από τον Velkos και τον Little Billa. Τα κανάλια των παιδιών στο description, να πάνε να τους κάνετε sub, κάνετε γάμα δουλειά. Και να σου πω σφάγγι. Μόνο εσύ δεν το κάνεις. Όχι, βλέπετε και εσύ και κάνα απλά την άλλη μεριά. Να είχα τα slabs. Πάνε κάνα ρε. Έλα Smim. Έτσι κι αλλιώς είναι όλο το ίδιο ρε, το pattern είναι όλο ίδιο, απλά θα κάνουμε λογικά. Θα βάλουμε αυτό εδώ και θα το συνεχίσουμε ξανά έτσι. Ισχύει. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Do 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 do. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor he told me what to do. He told me ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor he gave me this advice. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah, ting tang, walla walla bang bang. You can keep your love for me just like you were a miser. And all I did it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart.